Απόψε το βράδυ ήθελα να μιλούσα σαν συνέχεια του θέματος αυτού που μιλήσαμε προχθές. Προχθές, επί τη ευκαιρία του ανοίγματος του τριωδίου, μιλήσαμε σχετικώς τι περιέχει αυτή η περίοδος μέσα, από τελώνου Φαρισαίου μέχρι και της Αναστάσεως. Στο πρώτο μέρος παρουσίασε δύο ανθρώπους, που ο ένας απολέστη και ο άλλος εσώθη. Παραδόξως δε απολέστη ο άνθρωπος με τα καλά έργα, αυτός που δεν αδίκησε, αυτός που δεν έκλεψε, αυτός που δεν ατίμασε, αυτός που ήταν άνθρωπος της προσευχής, άνθρωπος της νηστείας και της ελεημοσύνης, που για μας σήμερα, εάν υπάρξει κάποιος τέτοιος άνθρωπος, θα πρέπει να πάει κατευθείαν στην ομόνοια του παραδείσου, όχι σε προάστιο, κατευθείαν στον παράδεισο. Και εντούτοις δεν επήγε, δεν τον εδικαίωσε ο Θεός. Εδικαιώθη ένας που για μας δεν θα έπρεπε να δικαιωθεί εκ προημίου, τον είχαμε δικάσει, καθοτελώνης, πονηρός, εκμεταλλευτής, όμως που είχε την πρόνοια να χτυπήσει το στήθος του, να ζητήσει έλεος από το Θεό και να μην προβάλλει τίποτα δικό του, που πιθανόν και αυτός κάτι να έκανε για να υποχρεώσει ή για να κλείσει τα μάτια ορισμένων ανθρώπων, κάτι θα έκανε, όμως δεν παρουσίασε τίποτα τέτοιο, αλλά ηρκέστη να πει ο Θεός ηλάσει τίμη το αμαρτωλό. Αυτό είναι κάπως σαν εκείνο που λέμε μνήστητή μου Κύριε όταν έρθεις σε τη βασιλεία σου, γιατί δεν είναι εύκολο πράγμα με δυο λόγια να κερδίζεις βασιλεία, και εντούτοις αυτός το κατόρθωσε. Αυτά τα λόγια τα είπε και ένας άλλος κάποτε δίπλα στο Σταυρό, ο εκ δεξιών ληστής, αν ενθυμίστε, και θα ήθελα επί τη ευκαιρία, διότι πολλοί το πιπιλίζουνε αυτό, θα πω σαν το ληστή, μνηστητή μου και θα σωθώ, θα χτυπήσω το στήθος μου σαν το τελώνει και θα σωθώ. Τι είναι ανάγκη τώρα να κάθουμε να κουράζουμε, να κάνω αγώνα? Δεν χρειάζεται, είναι λάθος αυτό. Η περίπτωση του τελώνου δεν είναι αρκετή, χρειάζεται και συμπλήρωμα, το οποίο συμπλήρωμα το κάνει την ερχομένη Κυριακή δια μιας άλλης παραβολής, η οποία είναι του τελώνου και είναι του ασώτου Ιού. Αναφορικός δε με το μνήσθητη του ληστού, θέλω να ξέρετε ότι αυτό ελέγχθη εις την παλαιάν οικονομίαν, δεν ελέγχθη εις την καινήν οικονομίαν, στην Καινή Διαθήκη. Ο Χριστός μας δεν είχε πει ακόμη το τετέλεστε. Μετά το τετέλεστε και την κάθοδο του στον Άδη και την άνοδό του, τα πράγματα ήλαξαν. Ο τρόπος σωτηρίας δεν είναι μνήσθητη, είναι βάπτισμα. Ορεφέντες, μαθητεύσετε πάντα τα έθνη, βαπτίζονται σε αυτούς το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο πιστεύς σας και βαπτιστής σωθήσετε, ο απιστής σας κατακριθήσετε. Αν ο άνθρωπος λερώσει το βαπτισμά του, είναι μετάνοια και εξομολόγησης. Λάβετε πνεύμα Άγιον, αν την αφήτε αμαρτίες αφίεντε αυτής, αν την κρατείτε και κράτηντε. Είναι θεία κοινωνία. Ο τρόγων μου τη σάρκα έχει ζωή αιώνιον, ο μη τρόγων ασφαλώς δεν έχει ζωή αιώνιον, και ο πίνο μου το αίμα εν εμή μένει καγώ εν αυτό. Λάβετε, φάγετε, τούτο εσύ το σώμα μου, τούτο εσύ το αίμα μου κλπ.
Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν είναι αυτός ο τρόπος της σωτηρίας, μνήστητη. Να μην συζητούνται λοιπόν αυτά, ούτε το του τελώνου ούτε το του ληστού, το μνήστητη. Η υπόθεση συμπληρούνται την ερχομένη Κυριακή. Λέγουν οι πατέρες ότι εάν ο Κύριος μας ήρχεται στη γη να κηρύξει μόνον την παραβολή του ασώτου Ιού ή το αρκετόν, ώστε οι άνθρωποι να εννοήσουν πως έγιναν από τον Θεόν, πως έπεσαν και δυνάμει τίνους, τίνοι τρόπο επιστρέφουν, τι πρέπει να χρησιμοποιήσουν για να γυρίσουν στον παράδεισο, να γίνει χαρά και να πραγματοποιηθεί το λόγιο του Κυρίου ότι χαρά γίνεται εν το ουρανό επί ενή αμαρτωλό μετανοούντι. Τόσο περιεκτική είναι και είναι απαραίτητο συμπλήρωμα της παραβολής του τελώνου και φαρισαίου. Γι' αυτό ακριβώς όταν λέγονται αυτές οι δυο παραβολές και τον άνθρωπο τον μεταθέτουν, διότι ο άνθρωπος έχει ποιήσει μονήν στη δύναμή του, στην αγιοσύνη του, στα έργα του. Για την παραβολή του τελώνου και φαρισαίου λέγει ελέγχθη δια τους πεποιθώτας εις τους εαυτούς των, αυτούς που είχαν εμπιστοσύνη στον εαυτόν τους ότι είναι εντάξει και δεν έχουν ανάγκη από κανέναν, θα σωθούν δικαιωματικά λόγω της δικαιοσύνης των. Γι' αυτό λέει ελέγχθη εκεί. Η παραβολή του τελώνου του ασώτου Ιού υπάρχει στο 15ο κεφάλαιο του Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά. Είναι δε παραδόξως τρίτη στην σειρά. Εάν διαβάσουμε εκεί θα δούμε ότι έχει πει δύο παραβολές γρηγορότερα που είναι περίπου του ιδίου πνεύματος. Δεν φτάνουν βέβαια σε περιεχόμενο, σε στροφή την υπόθεση του ασώτου, όμως και αυτές ομιλούν για τη χαρά που γίνεται για κάτι το χαμένο, και εν προκειμένου το χαμένο είναι το απολωλός, είναι ο άνθρωπος. Η πρώτη παραβολή είναι η παραβολή του απολωλώτος προβάτου. Έχασε, λέει, ένας τζοπάνος που είχε 100 πρόβατα, ένα, και άφησε τα 99 και πήγε κάτω στα φαράγγια και βρήκε το ένα, το έβαλε επόμου και επέστρεψε χαίρον. Είναι ανάγλυφο το θέμα. Όπιμην εν προκειμένου είναι ο Κύριος, το πρόβατο είναι ο άνθρωπος. Εκείνο το πρόβατο το βρήκε. Εμάς γιατί δεν μας βρίσκει όπιμην? Εκεί άφησε τη θέση του, άφησε τη δόξα του, το θρόνο του και κατέβη. Γιατί εμάς δεν μας βρίσκει? Για να βρεθεί ένα πρόβατο πρέπει να θέλει και αυτό. Όταν δεν θέλει το πρόβατο δεν μπορεί να το βρει οπιμήν. Πότε είναι εύκολο ένα χαμένο πρόβατο να βρεθεί? Όταν το πρόβατο επιθυμεί τη μάντρα, τη στάνη, αν είναι μικρό τη μητέρα. Όταν βελάζει τότε βρίσκεται. Όταν το πρόβατο δεν βελάζει δεν βοηθάει τον ποιμένα να το βρει, να το φάει ο λύκος. Θα μείνει έξω και θα το φάει ο λύκος. Αυτό τούτο συμβαίνει. Ένα προκείμενο μιας ημέρας του εσπερινού λέγει το ελαιό σου καταδιώξεις με πάσα στα ημέρας της ζωής μου. Τι πάει να πει αυτό? Μας καταδιώκει το έλεος, αλλά έλα που δεν στεκόμαστε εμείς να μιλήσουμε με το έλεος του Θεού για να ωφεληθούμε. Το βρήκε το πρόβατο αυτός. Πως το βρήκε όμως? Αν το πρόβατο φύγει και πάει κάπου και τρώει και σμολάξει και κοιμάται εκεί και δεν θέλει να γυρίσει πίσω, θα το βρει? Δεν θα το βρει. Εάν όμως το πρόβατο επιθυμεί την πατρό αν γίνει και βελάζει και αναζητεί, χάθηκα,
βοηθήστε με, σπεύστε, θα το βρει. Θα πρέπει λοιπόν να μην κατηγορούμε τον Χριστόν που δεν μας βρήκε ακόμη. Κατηγορούμε τον εαυτό μας που δεν του φωνάξαμε για να μας βρει. Εδώ είμαστε κι εμείς, έλα. Η δευτέρα παραβολή στη συνέχεια είναι η παραβολή της απολεσθήσης δραχμής. Μια γυναίκα, λέγει, έχασε μια δραχμή, όχι βέβαια σημερινή, δραχμή αξίας. Ήταν τόσο σοβαρό το θέμα, τόσο μεγάλο το ποσό, που το μάθει η γειτονιά. Λες και έχασε κάνα δισεκατομμύριο. Σήκωσε τα πάντα, εσάρωσε, τίναξε κλπ. Και εν τέλει τη βρήκε. Και τη σηκώνει και βγαίνει έξω και φωνάζει ότι βρήκα, να χαρούνε και οι άλλοι. Δεν είναι τυχαία τα λόγια και τα επιχειρήματα. Είναι για να δείξει στον άνθρωπο, αν για ένα πρόβατο γίνεται τόσο χαρά, αν για μια δραχμή γίνεται τόσο πανηγύρι, για μια ψυχή αθάνατον τι θα γίνει. Όταν λέγει λοιπόν αυτές τις δύο παραβολές, συμπληρώνει με τη μεγάλη αυτή παραβολή του ασώτριου, η οποία παραβολή δεν έχει ένα πρόσωπο, έχει δύο πρόσωπα, και το ένα δυστυχώς μένει θαμμένο, παρότι και εδώ απολέστη εκείνο το πρόσωπο. Όπως και στην πρώτη παραβολή ο εις παραλαμβάνεται και ο άλλος αφήνεται, έτσι και εδώ ο ένας εισήλθε, ο άλλος δεν εισήλθε. Και δεν εισήλθε εκείνος που δεν έφυγε από το σπίτι και δεν χάλασε του πατέρα το χατήρι. Εδώ είναι τα παράδοξα πράγματα. Γι' αυτό χρειάζεται μεγάλη προσοχή στον άνθρωπο, το πως πολιτεύεται χριστιανικά, πως ενεργεί, τι κάνει. Για το Μέγας Βασίλειος λέγει, το καλόν ου καλονεί εάν μη καλός γέννηται. Όπως θέλει ο Θεός, το χριστιανός μας δεν τον δέχεται ο Θεός, δεν διατάσσεται ο Θεός, δεν υποχρεώνεται ο Θεός. Όπως θυμόσαστε από το σχολείο, για τα μια παραβολή που την φιλοξενούν και τα θρανία του σχολείου, μέσα σε αυτές που σταχυολογούν, είναι παραβολή που παίζει την πρώτη θέση, όπως θυμάμαι εγώ τουλάχιστον από το σχολείο μου. Είναι η παραβολή που παρουσιάζει δύο ιούς, έναν άνθρωπο να έχει δύο παιδιά. Το νεότερο παιδί ετόλμησε να πει στον πατέρα του να του δώσει το επιβάλλον μέρος της ουσίας, ότι του ανήκει δηλαδή, το μερίδιό του όπως τα λέγαμε. Δεν του άρεσε να μείνει εκεί, θέλησε να πάει ξεχωριστά να κάνει μια πιο ευτυχισμένη ζωή προφανώς. Η υπόθεση είναι όλος πνευματική βέβαια, αλλά και υλικός, και εμείς το κάνουμε πολλές φορές. Σκόβουμε το γέρο, ζητάμε ό,τι μπορούμε να ξεσηκώσουμε και να φύγουμε, να πάμε να κάνουμε μια ζωή δήθεν που δεν μπορούμε να την κάνουμε κοντά στο σπίτι. Και δεν έχω λόγο να πω, καμιά φορά μπορεί να είναι τέτοια η ζωή του σπιτιού που μας επιβάλλει να φύγουμε. Για το πατέρα δεν ξέρω τι, έχει κάποιο ελάττωμα, κάποιου καθυστερεί, κάπου ξέρω εγώ σκοντάφτει, αλλά εκείνος ο πατέρας και εκείνο το σπίτι δεν δημιουργεί ποτέ καμιά προϋπόθεση να μπορεί ο άνθρωπος να απομακρυνθεί. Αυτός προφανώς δεν του έκαναν τα μη και τα ου, τα κατεστημένα που λένε οι νέοι μας σήμερα, τα γκρεμίζουν τα κατεστημένα, είναι ταμπούλε αυτά, συνηθισμένα τα κάναν κι άλλοι. Τρώγανε καρβέλι κι άλλοι, αλλά σε είδα και το ροκανάς. Πήραν νερό κι άλλοι, αλλά σε είδα και πίνεις. Πολλά πράγματα κάναν, τα κάνεις εσύ. Γιατί τα καταργείς αυτά εφόσον είναι κατεστημένα και ταμπού? Γιατί δεν τα καταργείς? Τέλος πάντων, αποτέλεσμα είναι ότι τα πήρε και έφυγε. Ουχή με τα πολλά στάφτα ημέρας λέγει, τα παίρνει και έφυγε. Εκείνο που είναι χαρακτηριστικό και διδακτικό και δεν θέλουν να διαφύγει είναι ότι την ατασταλίαν αυτήν την αποδίδει στον μικρότερον. Ο νεότερος την έκανε αυτή τη δουλειά. Γιατί? Διότι η αμαρτία είναι νεωτέρα της αρετής.
Θεός δεν επίησε αμαρτίαν. Ο άνθρωπος αντάρτεψε, ο άνθρωπος θέλησε να απομακρύνει, να απομακρυνθεί. Θεός δεν έφτιαξε τέτοια κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει έφυγε. Τι επέτυχε με αυτό? Πήγε, λέγει, και τα σπατάλησε ζών ασώτος και έφτασε να τερματίσει σε μια χειροκαλύδη κάποιου πλουσίου και να γίνει χειροβοσκός. Αυτός με τα χρυσά μανιτέτια, με τα κοστούμια, με τα πουκάμισα κλπ, με τα χειροκτιά του, με τις βαλίτσες του και τα τι αυτά, που έφυγε για να κάνει το όνειρό του, να μεσουρανίσει, ευρέθηκε χειροβοσκός. Κάθε άνθρωπος μακριά από το Θεό είναι χειροβοσκός. Μην πλανόμεθα. Κάθε άνθρωπος μακριά από το Θεό είναι έξω φρενών, είναι παράφρον. Οποιαδήποτε γνώση και αν έχει κατά κόσμο, διότι όλα αυτά έχουν τέρμα, σβήνουνε, φτάνουνε μέχρι του τάφου, δεν μπορούν να προχωρήσουν. Το λέει ο ίδιος πιο κάτω, και θα σας το πω πού. Ότι το παράφρον, ότι το τρελός. Ας θεωρεί ο άνθρωπος τον εαυτόν του μεγάλων, σοφών, γνωστικών, επιτυχημένων. Ας το θεωρεί. Και οι άλλοι ας τον θεωρούν ότι αυτός επέτυχε. Εάν δεν έχει επιτύχει και κατά Χριστόν, έχουν λάθος και οι μεν και ο δε. Διότι όλα έχουν τέρμα, σταματούνε κάπου και δεν μετριώνται τα πράγματα του Θεού με το μέτρο, αλλά με το ζύγι. Όχι πόσα, τι βάρος έχουν αυτά. Βλέπετε σήμερα τα πράγματα πώς θα μετρούν. 600-800 εκατομμύρια λέει η Καθολική. Τι είμαστε εμείς? Για ανέβα στην παλάτζα όμως, ανέβα στη ζυγαριά και βάλε ένα χριστιανό από εδώ, όχι 10-20 εκατομμύρια, ένα χριστιανό βάλε από εδώ, θα τους δει να τους φέρει καπάκι όλους αυτούς. Δεν είναι με την ποσότητα, είναι με το βάρος, τι αξία, τι αντίχρησμα έχει σχέση με ποιον? Με τον Χριστό. Εμείς έχουμε μια μεζούρα δικιά μας και μια ζυγαριά δικά μας που ζυγίζουμε και μετράμε. Αλλά αυτό δεν πρέπει να λαμβάνετε υπόψη. Άλλοτε έχω πει και εσείς θα το ξέρετε, και αν δεν το ξέρετε να το διαβάσετε, και όσο δεν το ξέρετε να το ακούσετε αυτό που σας λέγω. Στο Δανιήλ αναφέρεται ότι ο Βαλτάσαρο βασιλεύς κάποτε έπινε ίνον ενώπιον 1000 παλακών και νόμιζε ότι αυτός είναι, και βγήκε ένα χέρι και έγραφε στο κονίαμα επάνω, που τα πόδια του άρχισαν να πηγαίνουν σαν ταμπουράς. Κάλεσε τους σοφούς, εκάλεσε τους Χαλδαίους, εκάλεσε τους πάντας, ουδής κατόρθωσε να πει τίποτα. Εκλήθη έπειτα ο Δανιήλ από τις φυλακάς και αυτός ερμήνευσε και του είπε, εδώ γράφει μενέ θεκέλου φαρσίν, εμετρήθη η βασιλεία σου βασιλεύ και βρέθη ελλειπής, εζυγίστης με του Θεού τη ζυγαριά και με του Θεού τη μεζούρα και βρέθη ελλειπής η βασιλεία σου, και απόψε το βράδυ διαιρείται και δίδεται εις των δαρίων των Πέρσιν. Διαβάστε στο Δανιήλ να δείτε αυτό που σας λέγω. Και πράγματι ο Δαρείος, ο οποίος πολιορκούσε τη Βαβυλώνα, διοχέτευσε τον Εφράτη ποταμό προς τα έξω και από την Κήτη εισήλθε και τον έσφαξε το ίδιο βράδυ. Αυτή τη στιγμή που ομιλούμε εδώ, που σκέπτομαι εγώ τον εαυτόν μου και τον περιποιούμε, και εσείς τον δικό σας και τον τοποθετείτε, υπάρχει και κάποιος άλλος από πάνω.
ο οποίος ζυγίζει με τον τρόπο του και μετράει με τον τρόπο του και βαθμολογεί με τον τρόπο του. Και εκεί νομίζω δεν αντέχουμε τόσο εύκολα να πιστέψουμε εμείς ότι είμαστε σωσμένοι. Ζούμε κι εμείς δυστυχώς μακριά από τα μη και τα ου του Χριστού. Δεν τον θέλουμε τον Χριστό σήμερα εμείς, διότι μας ελέγχει τον παράνομο βίο μας. Και αυτοί όλοι που τον απορρίπτουν χωρίς να τον έχουν διαβάσει, χωρίς να τον έχουν ζήσει, γιατί η εντολή είναι γεύσαστε και είδετε, δοκιμάστε λέει πρώτα. Άνθρωποι που δεν διάβασαν το Ευαγγέλιο καν είναι πολέμοι του Χριστού. Και τούτο διότι ο Χριστός τους καυτηριάζει τη σάρκα, το εγώ και το συμφέρον. Αυτός είναι ο λόγος. Και τον απορρίπτουνε προημίου, αλλά θα τον συναντήσουν είτε το θέλουμε είτε όχι μπροστά μας. Έκαμε λοιπόν τη ζωή του, αποτέλεσμα 0. Έφτασε εις αυτοκτονία, ελπίστηκε, οι φίλοι απεμακρύνθησαν, φιλενάδες απεμακρύνθησαν, το πορτοφόλι έπαψε να είναι σε ενδιαφέρουσα, και τότε τα πράγματα αλλάζουν. Έχει τη γνώμη ο άνθρωπος ότι μπορεί να ζήσει μακριά από τον Θεό ή να ζήσει μια ζωή που τη αντιγλαιτήσει, να την κάνει, να τη φτιάξει τα τι αυτά. Παρακολουθήστε τους ανθρώπους που δεν ηθέλησαν ή δεν πρόσεξαν να ακολουθήσουν τον δρόμο του Θεού, να δείτε πόσο είναι δυστυχισμένοι, έστω και αν ζουνε μέσα σε κρίσου αγαθά, πόσο είναι δυστυχισμένοι, πόσο είναι μαραζωμένοι. Δεν τα προσέχουμε. Δεν θα είμεθα πάντοτε νέοι αγαπητοί μου. Δεν θα έχουμε πάντοτε φίλους και φιλενάδες, διότι θα έχουμε όταν έχουμε χρήματα και όταν έχουμε νιάτα. Όταν αυτά αρχίσουν να αποσύρονται, μας εγκαταλείπουν οι φίλοι, μας εγκαταλείπουν οι φιλενάδες, και τότε νιώθουμε μια μοναξά, ένα χειμώνα απέραντο, σιβηρία πραγματική, και είμαστε για κλάματα. Θλίψεις και οι αποτυχίες βοηθούν πολλές φορές επιστροφή εις Χριστόν. Μακάριες οι θλίψεις, μακάρια τα ναυάγια, μακάρια τα πένθη, μακάρι οι πόλεμοι, μακάρι οι θυσμοί, μακάρια τα δεινά όλα, βοηθούν τον άνθρωπο σε επιστροφή. Βέβαια είναι και άνθρωποι που εφαρμόζονται απάνω τους το εδάφιο αυτό, το οποίο αναφέρεται στην Αποκάλυψη, ότι δέχτησαν δεινά και αντί να παρακαλέσουν το Θεό εδάγκωσαν τη γλώσσα τους και βλαστήμησαν το Θεό. Έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις, δεν λέγω, αλλά όμως άλλοι άνθρωποι επέστρεψαν εις Χριστόν, διότι έφτασαν σε κάποια διέξοδο που βρήκανε ότι δεν υπάρχει δύναμη στον κόσμο και ο κόσμος είναι ψεύτης, και εγκατελείφθησαν από τον κόσμο και αναγκάστηκαν να στραβούν επάνω. Μια τέτοια περίπτωση είναι τώρα στον άσωπο. Νόμιζε ότι μόνο στη σάρκα του και γύρω από τη σάρκα του είναι η ζωή, γι' αυτό φρόντιζε πάντοτε να ικανοποιήσει. Αυτή η λεπτομέρεια που έχει βάλει ο Χριστός μας, ότι η τροφή του ήταν μόνο ξυλοκέρατα και από αυτά πάλι δεν χόρτενε, δεν είναι τυχαία. Κάθε άνθρωπος που ζει μακριά από τον Χριστό είναι ένας άσωτος και με ξυλοκέρατα τρέφεται, μες στις ειδονές ζητάει την ευτυχία, ειδονίζεται με την Α, ειδονίζεται με τον Β, ειδονίζεται με το κρασί, ειδονίζεται με την τράμπουλα, ειδονίζεται με το φαΐ, ειδονίζεται και εντούτοις δεν χορταίνει, αχόρταγος είναι, ξεφτελίζεται, φτάνει πολύ χαμηλά και δεν μετανοεί, δεν επιστρέφει. Τόσο που μπορεί να δημιουργήσει ευτυχία στον άνθρωπο και να τον γεμίσει, δεν είναι τίποτα από αυτά τα οποία έχουν σχέση με τη σάρκα, γιατί αυτά έδωσαν για χρήση, όχι για κατάχρηση, όπως συμβαίνει σε εμάς. Τα πνευματικά δεν καλύπτονται
και δεν ισοφαρίζουν με υλικά πράγματα. Τα πνευματικά θέλουν πνευματικά πράγματα. Όλες οι ειδονές που υπάρχουν είναι ξυλοκέρατα. Το ξυλοκέρατο έχει την ιδιότητα να δημιουργεί, να προσφέρει καταρχάς μια ειδίτητα, μια γλύκα. Όταν το μασίσεις όμως στη συνέχεια θα το πτήσεις. Δεν είναι για το στόμαχο του ανθρώπου. Οι άσωτοι μακριά από τον Χριστό και από την Εκκλησία αυτή τη ζωή κάνουν. Είναι ικανοποιημένοι? Όχι, δεν είναι ικανοποιημένοι. Όσοι ζήσατε στις Αθήνας θα ενθυμίσετε στα χρόνια της κατοχής ότι ήρθε εποχή εδώ στην οδό Αθηνάς δεν υπήρχαν ούτε λαχανίδες, υπήρχαν μόνο καροτσάκια με ξυλοκέρατα. Μας υπενθύμισε καθαρά ότι αυτοί είσαστε και με αυτά πρέπει να τρέφεστε. Όμως το ελαιός του μας ελευθέρωσε και πάλι, αλλά εμείς δεν βάλαμε μυαλό. Πρέπει να ακούμε σιρήνα να χτυπάει για να σκόνουμε το χέρι μας. Σταμάτησαν οι σιρήνες, σταμάτησε και η προσευχή. Το απέφχουμε να ξανασυμβεί αυτό το πράγμα. Δεν έχω να κερδίσω τίποτα, αλλά δυστυχώς εκεί που το πάμε εμείς πάλι θα έχουμε τα ίδια και τότε δεν θα ακούει ο Θεός. Διότι το λυπηρότερο και το πιο φοβερό πράγμα στον άνθρωπο δεν είναι να πάθει έναν καρκίνο, να πάθει κάποιο ναυάγιο, να πάθει κάποια οικογενειακή καταστροφή κλπ. Είναι να φωνάζει στο Θεό και να μην του απαντά. Διαβάστε στις παροιμίες στο πρώτο κεφάλαιο να δείτε τι λέγει. Θα έρθει καιρός, λέει, που θα μου φωνάζετε και δεν θα απαντώ. Τότε είναι το φοβερότερο πράγμα. Σκεφτείτε πως νιώθουμε να έχουμε την ανάγκη των πρώτων βοηθειών και να μην απαντά, να έχουμε την ανάγκη της πυροσβεστικής και να μην έρχεται. Καταλαβαίνετε πως νιώθουμε. Και αυτά είναι υλικά πράγματα που δεν μπορούν να αποδώσουν τα πνευματικά. Αλλά φανταστείτε να φωνάζει στο Θεό και να μην απαντά. Το χειρότερο πράγμα αυτό και το σκληρότερο. Κάτω λοιπόν από αυτή την αποτυχία του άνθρωπος αυτός ήρθε στον εαυτόν του. Να ο τρελός, μακριά από τον Θεόν, είσαι αυτόν δε ελθόν, είπε. Πού ήσουν μέχρι τώρα? Εκτός εαυτού. Είχα βγει από τον εαυτό μου, ήμουνα τρελός, έτρεχα, έφτιαχνα όνειρα που ενόμιζα θα φτιάξω, θα κάνω, θα ευτυχήσω. Όμως εγώ το αρχοντόπουλο έφτασα να είμαι χειροβοσκός. Το αποτέλεσμα είναι ότι είπε Αναστάς, πορεύσομαι εις τον Πατέρα. Καιρό θα σηκωθώ, λέει, συλλογισμό δικό του κατόπιν της αποτυχίας του. Τον εγκατέλειψαν οι πάντες. Και μας, όταν μας καταλήψουν οι γιατροί, όταν μας καταλήψουν τα χρήματα, μας καταλήψουν τα φάρμακα, στράφηκαν, λέει, στα εκκλησιαστικά τώρα. Και να το έλεγαν με πίστη, χαλάλι τους, αλλά το λένε ειρωνικά. Ειρωνικά. Δεν περιμένουμε τίποτα από εκεί, αλλά εστράφησαν προς τα εκεί. Και πολλάκις ο αγαθός Θεός, εκείνα που δεν κατόρθωσαν με ολόκληρες περιουσίες να επιτύχουν, το επιτύχαν με λίγο λαδάκι σε ένα μπαμπακάκι από τους Αγίους Αναργύρους, από τον Άγιο Νεκτάριο, από την Παναγία, με ένα μπαμπακάκι, μια δεκαραλάδι που έχει απάνω. Γιατί πίσω εκεί υπάρχει πίστης και Θεός και θέλει να διδάξει τον άνθρωπο. Πάτερ ήμαρτον στον ουρανόν και ενώπιόν σου, και ούχημα άξιος κληθήνε Υιός σου, κάμε με έναν το μυστίον σου. Σκέφτηκε ότι στο σπίτι υπάρχουν και εργάτες εκεί, όπως τα έκανε, όπως τον λύπησε, όπως συμπεριεφέρθη, δεν θα δικαιούται πλέον να λέγεται πατέρας του αυτός και αυτός παιδί αυτού, και εταπεινώθη, ήρθε στον εαυτόν του και σκέφτηκε έτσι να πολιτευτεί. Εδώ έχουμε μετάνοια. Μετάνοω, κάνω μεταβολή. Επήγαινα προς Ανατολάς και στρέφουμε προς Δυσμάς. Πήγαινα προς Νότον, στρέφουμε προς Βορράν. Μετανοώ δεν είναι παράλληλα του δρόμου που πήγαινα, όπως συμβαίνει με μας. Εμείς μετανοούμε, βγαίνουμε από τη λάσπη και καθήμεθα στο χείλος της λίμνης και ως περαμφίδια σε λίγο ξανά μπλουμ στη λίμνη.
Μετανοώ να πει αλλάζω δρόμο. 180 μοίρες όσοι μετάνιωσαν κατά αυτήν την έννοια επέτυχαν και ζουνε ανάλαφρα και απειλαγμένοι και κοιμούνται μακάρι μη φοβούμενοι ούτε των θάνατων. Αναστάς πορεύσομαι στον Πατέρα. Η μετάνοια είναι μία απόφαση, η οποία απόφαση δεν έχει αποτελέσματα εάν δεν κοινοποιηθεί. Επιτύχετε σε οποιοδήποτε δικαστήριο μία απόφαση. Εάν αυτή η απόφαση δεν κοινοποιηθεί εις την δέουσαν αρχήν, δεν πρόκειται τίποτα να ωφεληθείτε. Θα πάτε στο ταμείο να εισπράξετε κάτι δυνάμει της τάδε αποφάσεως, μα θα ακούσατε από τον ταμεία ότι δεν μας κοινοποιηθεί καμία απόφαση. Το είπε το ράδιο, το είπε η εφημερής. Ναι, δεν κοινοποιήθη απόφαση. Περάστε με λίγες μέρες. Και περνάς με λίγες μέρες και παίρνεις ίσως την ίδια απάντηση. Και περνάς με λίγες μέρες και βρίσκεις κοινοποιημένη και πλέον ισχύει να αντλήσεις τα δικαιώματά σου. Πολλοί άνθρωποι μετανοούν. Πολλοί άνθρωποι και αυτή την ώρα στην αίθουσα αυτή είναι μετανοημένοι, αλλά δεν έχουν κοινοποιήσει τη μετανιά τους. Μετάνιωσαν γιατί έκλεψαν αυτό, μετάνιωσαν γιατί αδίκησαν εκεί, μετάνιωσαν γιατί ατίμασαν και ξεγέλασαν την άλλη, μετάνιωσαν γιατί πήραν τη μητέρα των παιδιών ή πήραν τον πατέρα των παιδιών με διάφορες παρανομίες, μετάνιωσαν διότι έχουν ξένα εδάφη, μετέθεσαν τη νύχτα τα σύνορα, έκλεψαν άλλα πράγματα, αντικείμενα ξένα έχουν, αλλά στέκονται εκεί. Συζητούν ότι κάπου θα το τακτοποιήσουν, κάποτε ξέρω εγώ ότι θα, αλλά μένουν εκεί. Μέσα στην παραβολή αυτή ο Χριστός έχει βάλει και ένα άλλο Αναστάς, όμως μπροστά στο δεύτερο Αναστάς έχει βάλει μια πρόθεση και Αναστάς επορεύτη. Δηλαδή αυτό που απεφάσισε το ενήργησε. Αυτό είναι. Πάρε την απόφαση, σήκω και πήγαινε. Θα πάω αύριο. Η αύριο δεν είναι δική σου. Ο σατανάς ο οποίος σου λέει να πας αύριο, όταν η αύριο γίνει σήμερον θα σου πει να πας την άλλη μέρα, και όταν του δώσεις πάλι χώρα θα σου πει την άλλη μέρα. Και υπάρχουν άνθρωποι πολλά χρόνια που έχουν βρει ότι έχουν αμαρτήσει, τα έχουν λογαριάσει, μα δεν πήγαν να τα κοινοποιήσουν ακόμη στο Χριστό. Εδώ διδάσκεται ότι μετενόησες, σήκω και πήγαινε. Μα είμαι πολύ, όσος να είσαι. Δεν πρόκειται να σε ρωτήσει κανένας γιατί ημάρτησες. Ένα σε ρωτάει πάντοτε, αν θέλεις να σηκωθείς. Το πίπτην ανθρώπινον, λέει ο Θείος Χρυσόστομος, το εμένην όμως σατανικών. Οι άνθρωποι που δεν σηκώνονται, που δεν εξομολογούνται, που δεν κοινοποιούν στη δέουσα αρχή την δυναμένη να τακτοποιήσει την υπόθεσή τους, τις αμαρτίες τους, κρατιόνται από το σατανά. Δεν έχει παντοδυναμία, εμείς του δίνουμε την παντοδυναμία. Άμα θέλουμε τα σπάμε τα δεσμά αυτά. Και γνωρίζετε ότι ο Χριστός μας δεν θα μας κρίνει γιατί αμαρτήσαμε. Όπως τον Αδάμ δεν θα τον έξωνε εάν μετανοούσε γιατί ημάρτησε μόνο, αλλά και διότι δεν μετενόησε. Δεν σε ρωτώ πως έπεσες, δεν σε ρωτώ τα αίτια της πτώσεώς σου, δεν με ενδιαφέρουν. Ένα με ενδιαφέρει, θέλεις να σηκωθείς? Αυτό είναι το θέμα. Και όπως είπαμε, το πρόβατο πρέπει να βελάξει για να το βρει ο τσοπάνος. Έτσι ακριβώς και ο άνθρωπος πρέπει να ενδιαφερθεί για να σωθεί. Δεν ενδιαφέρονται οι πολλοί. Αυτό σε σηκώθη και πήγε και κοινοποίησε την απόφασή του, τη μετάνοιά του. Ωραίος ο χαρακτηρισμός και η συμπεριφορά του πατρός. Χαρακτηριστικό είναι ότι τον είδε, λέει, έτη μακράν ο πατέρας για να τον δει από μακριά
πάει να πει ότι πρόσεχε, ήτανε στο καραούλι πάντοτε, Θεός πάντα στέλνει σωθήνε και εις επίγνωσεν αληθείας ελθύν. Δεν μας παρακολουθεί ο Θεός όταν κάνουμε το καλό και μένουμε κοντά Του, περισσότερο μας παρακολουθεί όταν είμαστε μακριά και φροντίζει εκεί να μην συντριφτούμε, μήπως κάποτε γυρίσουμε. Τον είδε από μακριά, και αν σου ερχότανε από εδώ γέρο, και αν σου ερχότανε από εκεί, και αν σου ερχότανε από εδώ, όχι, από εδώ θα έρθει. Μα πως το ξέρεις? Μα από εδώ έφυγε, από εδώ θα έρθει. Μάθημα μεγάλο αυτό. Εμείς φεύγουμε κλέβοντας και γυρίζοντας φτιάχνοντας με τα κλεμμένα πολυελαίους. Είναι ο δρόμος αυτός. Ο δρόμος είναι έκλεψες, θα αποδώσεις, και αν δεν μπορείς να αποδώσεις σαν το Ζακχαίο το 1-4, τουλάχιστον αυτό που οφείλεις θα το αποδώσεις. Ατίμασες, θα την πάρεις. Μα δεν έχει μα. Πως ήτανε καλή όταν την ατίμαζες και δεν είναι καλή για γυναίκα σου? Πως είναι καλή για ετέρα σου και δεν είναι καλή για γυναίκα σου? Θα την πάρεις. Δεν την πληρώσεις. Δεν πληρώνεται η τιμή. Κατηγόρησες, συκοφάντησες, θα πάει να ζητήσει συγγνώμη προσωπικό στον άνθρωπο αυτόν. Σε συκοφάντησα από κακία. Δεν υπάρχουν συμψηφισμοί. Είναι ο νόμος της ταυτοπαθίας. Από εδώ έφυγε ο Κύριος αυτός, από εδώ τον περιμένω. Γι' αυτό τον είδε έτοιμα κράνη. Και τώρα παρουσιάζεται πως μας δέχεται όταν γυρίσουμε, όταν κάνουμε το ένα βήμα εμείς. Έτρεξε, λέει, δραμών ο γέρον. Φανταστείτε ένα γέροντα να τρέχει. Τρελάθηκε ο γέρον, τρέχουν οι γέροι? Τρέχει. Όταν πρόκειται περί ψυχής, ο Θεός τρέχει και έρχεται να μας αναγκαλιστεί χωρίς υπολογισμούς, χωρίς αυτά τα ψέματα τα δικά μας, τις προφάσεις και λοιπά, και με έβαλε και μου είπε και μου έκανε και με έφτιαξε. Όχι, καθαρά έτρεξε και τον αγκαλίστη, λέει. Επέπεσεν επί των τράχυλων. Την πιάνετε τη φράση? Επέπεσεν επί των τράχυλων αυτού και τον κατεφύλισε. Με απλή γλώσσα τον ματσούλησε δηλαδή. Υπάρχει μια τέτοια σκηνή επίσης τη Μεγάλη Πέμπτη, όταν ο Ιούδας έκανε αυτό στο Χριστό μας, που τον αγκαλίστη και τον κατεφύλισε, αλλά για να τον προδώσει όμως. Αυτοί είναι οι άνθρωποι. Αλλά ο Θεός δεν έχει τέτοια συμπεριφορά. Ο Θεός αγκαλιάζει τον άνθρωπο όπως είναι. Μια απάντηση για αυτούς που τους γελάει ο διάβολος ότι θα φτιαχτούν και θα πάνε στο Χριστό. Ναι, να ετοιμαστώ, ναι, να κάνω. Τι θα κάνεις? Θα πας στο νοσοκομείο να γίνεις καλά, θα πας στο γιατρό να γίνεις καλά, θα πάρεις τα φάρμακα να γίνεις καλά, θα γίνεις καλά και θα πας στο νοσοκομείο? Μα είσαι αστείος, να μην πω άλλων χαρακτηρισμών. Δεν μολύνεται ο Θεός ούτε από τις πορνίες μας, ούτε από τις παιδοκτονίες μας, ούτε από τις απάτες μας, ούτε από τις μοιχείες μας, από τίποτα δεν μολύνεται. Αν γνωρίζαμε εμείς πόσο αξίζει μια ψυχή, θα δικαιολογούσαμε αυτή τη συμπεριφορά του Θεού. Αλλά εμείς δεν ξέρουμε πως. Δεν έχουμε εμείς το μέτρο να μετρήσουμε. Τι να μετρήσουμε εμείς? Εμείς μπορούμε να πετάξουμε τα μυαλά μας για το φίλο μας στην Ακρόπολη, αλλά την ψυχή δεν ξέρουμε πόσο κοστίζει. Ξέρει εκείνος μόνον που άφησε το θρόνο του και ήρθε εδώ και ξεσκίσει στα φαράγγια και υπέστη αυτά που υπέστη για αυτή την ψυχή. Έχει πει λόγια, αλλά πού δεν έχουν το μέτρο να τα μετρήσουμε? Ο κόσμος όλος λέει για μια ψυχή δεν μπορεί να υπάρχει αντίκρισμα. Δεν το λέγει? Το λέγει. Καταλαβαίνετε τώρα σε ποια κατάσταση ευρέθη ψυχικά αυτό το παιδί. Έπαθε ένα σοκ, έπαθε όσο του να ισορροπήσει, να βρει τα λόγια του κλπ. Τέλος πάντων βρήκε κάποτε τον εαυτόν του και είπε εκείνα που είχε ετοιμάσει
από τη χειροκαλύβη. Τίσαν εκείνα το Πάτερ ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου. Δεν είμαι άξιος να κληθώ Υιός σου. Έχει 2 λόγια ακόμη να πει, αλλά δεν τον αφήνει ο πατέρας, τον κόβει. Γιατί, Χριστέ μου, εφόσον είσαι Θεός και γνωρίζεις τι θέλει να πει το παιδί αυτό ακόμη, γιατί δεν τον αφήνεις να το πει? Κάμε με έναν των μυστίων σου. Δεν τον άφησε να το πει, τον έκοψε. Και άρχισαν οι εντολές: δώστε του τη στολή την πρώτη, φέρετε του παπούτσα, δώστε του αραγώνα κλπ, δακτυλίδιον, και σφάξετε το μόσχο των συστεσών. Γιατί? Άλλο μάθημα εδώ. Για εκείνους που νομίζουν ότι είναι δούλοι Θεού, ότι είναι εργάζονται στο φιλόπτωχο, άλλοι εργάζονται στην ανακομιδή του στην αναστήλωση του Αγιώργια, άλλοι κάνουν άλλα διακονήματα κλπ, και περιμένουν στο τέλος σαν εργάτε του Θεού να πάνε να πάρουν το μεροκάμα του, πάρουν το φάκελο. Δεν έχει ανάγκη από τέτοια πράγματα ο Θεός. Παιδί μου, εγώ δεν έχω ανάγκη από εργάτες, έχω αγγέλους εργάτες. Εγώ σε θέλω για παιδί μου, εγώ σε θέλω στη συγγενειά μου, στο οικογενειακό μου, για να ακούσεις μεθαύριο το Ευαγγέλιο της κρίσεως, να σου ζητούν τα 2 πιστοποιητικά για να περάσεις μέσα, και τότε θα δεις τι λέει εδώ πέρα ο Θεός και γιατί τον εσταμάτησε. Δεν έχει ανάγκη από τέτοια. Σε θέλω για γιο μου, σε θέλω να αισθάνεσαι άνετα κοντά μου. Εγώ δεν ήρθα να κάνω δούλους στον κόσμο, ήρθα να κάνω ιούς, να είναι συγκληρονόμοι, να είναι μαζί μου στην αιωνιότητα, να νιώθουν ελεύθερα κοντά μου. Κοίτα και ο ρολόι πως θα είναι να φύγει, το νιώθει δικό του. Το είπε και πιο κάτω στον άλλον, των νεαρών του σπιτιού του, το είπε αυτό το πράγμα, και το λέει κατ' επέκταση και σε εμάς, μα δεν το καταλαβαίνουμε. Γι' αυτό τον σταμάτησε. Μη αισθάνεστε δούλοι, αισθάνεστε παιδιά του Θεού, και όταν αισθάνεστε σαν παιδιά του Θεού, αδέρφια δηλαδή του Χριστού και κατ' επέκταση παιδιά του Θεού, τα πράγματα αλλάσουν. Δεν θα πολιτευόμεθα σαν ορφανά, αλλά λέμε Πάτερ ημών της ουρανής, και να πολιτευόμεθα σαν ορφανά. Έχεις πατέρα το Θεό και φοβάσαι? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Κάποτε λέγει γινόταν ένα μεγάλο ναυάγιο, όλοι έτρεξαν κάτι να πάρουνε. Μια δεν βρήκε τίποτα και κατέβει στο αμπάρι κάτω να βρει κάτι να αρπάξει αυτή, να πέσει στη θάλασσα, και εκεί βρήκε έναν και κοιμότανε, ροχάλιζε. Σήκω, του λέει, πληγόμαστε, τι κάνεις εκεί κλπ. Αυτός ανοίγει, τι κάνεις έτσι, λέει, κυρία μου, τι κάνεις έτσι? Τι είσαι εσύ, λέει? Τι είμαι, λέει, ο γιος του κυβερνήτη, καπετάνιος του πατέρας μου, και γύρισε από εκεί μέρα να κοιμηθεί πάλι, έχοντας εμπιστοσύνη ότι ο πατέρας του είναι κυβερνήτης και δεν θα το αφήσει το πλοίο να βυθιστεί. Αυτός γύρισε από εκεί μέρα και κοιμότανε. Έχουμε εμείς αυτή τη δύναμη σήμερα? Αν θέλει να μετρήσεις, αν πιστεύεις ότι έχεις πατέρα το Θεό. Προχθές προημερών εορτάσαμε την προσκύνηση της αλήσεως του Πέτρου. Ο Πέτρος την άλλη μέρα πρόκειται να σφαγεί, το ξέρει. Τελειώνουν τα άζημα και έχει σφαγεί. Και ο Πέτρος κοιμότανε με βγαλμένα τα παπούτσια, με βγαλμένα τα ρούχα, μέσα σε 4 στρατιώτες. Έχεις το κουράγιο αυτό? Δεν είσαι ακόμη χριστιανός εάν δεν έχεις το κουράγιο αυτό. Δεν μπορεί να λες το πατέρ μονακόν, άστο να το λέει κανένας άλλος. Αποτέλεσμα, δώσε τη στολή την πρώτη. Ποια είναι η στολή η πρώτη? Τι θέλει να διδάξει εδώ? Εμείς είμαστε απόγονοι του Αδάμ. Ο Αδάμ είχε μια στολή πριν πέσει, η οποία ήταν ο Θεοήφαντος. Το αναφέρει στον Εσπερινό της εξώσεώς του, τη Κυριακή της Τυρινής. Στολήν Θεοήφαντον απεξεδίθην ο τάλας εγώ. Από τότε που ημάρτησε την έχασε αυτή τη χάρη. Είδε γύμνια, έτρεξε να φτιάξει τα μπικίνι τα σημερινά, τα σηκώφυλλα, να κρυφτεί. Και ο άνθρωπος εκ των υστέρων, όταν δέχεται τον Χριστόν, ενδύεται ξανά αυτή την χάριν. Τον συμβολίζει ωραιότατα η Ορθόδοξη Εκκλησία
όταν ευλογεί τα ρούχα του μικρού ο ιερεύς που λέγει «Χιτώναμι παράσχου φωτεινών ο αναβαλόμενος». Αυτός είναι. Τα λευκά που φοράει το μωρό μετά το βαπτισμά του, μετά την ταφή του και την Ανάστασή του, γιατί δεν είναι κουμπαριά το βάπτισμα ούτε αμαρτία, είναι ταφή ενός νεκρού κατά το πνεύμα και Ανάστασης, και ενδύεται η ψυχή αυτή. Είναι εκείνο που εμείς το συμβολίζουμε, το σάβανο το λεγόμενο, που πολλοί το έχουν φέρει από τα Ιεροσόλυμα, που έχουν φέρει σάβανο για το σώμα τους, αλλά δεν έχουν σάβανο για την ψυχή τους φτιάξει ακόμη, και το ρίχνουμε μπρος πίσω για να καλύψουμε τη γύμνια μας, να πούμε και να αποδείξουμε και εξωτερικώς ότι δεν μείναμε του γυμνού Αδάμ απόγονοι μόνον, αλλά είμεθα του νέου Αδάμ, αναγεγεννημένοι αδελφοί, και δεν φοβούμεθα. Η Εκκλησία μας το υπενθυμίζει αυτό άλλωστε, Μεγάλη Εβδομάδα, όταν λέγει «Τον νυμφώνα σου βλέπω σωτήρ μου και κοσμημένον και ένδυμα ούκ έχω να εισέλθω» είναι αυτό. Γιατί δεν έχεις ένδυμα? Είσαι βαφτισμένος. Που να έρθεις εδώ είσαι βαφτισμένος. Τι το έκαμε στο ένδυμα? Και έχει ωραία επίσης για αυτή τη στολή μια παραβολή γάμων στο 22ο του Ματθαίου. Διαβάστε το εκεί πέρα να δείτε τι έγινε εκεί. Δέστε τον, λέγει, και πετάχτε τον όπου ο βρυγμός και ο τριγμός των οδόντων. Γιατί δεν είχε ένδυμα γάμου. Αυτή τη στολή εμείς οι Ορθόδοξοι εν προκειμένου, να μιλήσω για μας, την παίρνουμε εντοβαπτίσματι, για να μας τη δώσει αυτή τη στολή και να ενδυθούμε πλέον, να μην είμαι θα γυμνοί απόγονοι του Αδάμ, αλλά του Ιησού ενδεδειμένοι χάριτοι. Μας τη δίδει κατόπιν μιας ομολογίας και μιας αρνήσεως. Αρνούμεθα το σατανά και την πομπή του και ομολογούμε το Χριστό και την ακολουθία του. Αποτασσομέσει σατανά και συντασσομέσει Χριστέ, και την πομπή σου και τη λατρεία σου. Του 3 φορές τον φτύνουμε και γυρίζουμε προς τα Ανατολάς και λέμε το πιστεύω, ή εμείς αν είμεθα μεγάλοι, ή η ανάδοχή μας αν είμεθα μικροί. Και όταν ομολογήσουμε τον Ιησούν, χιτώναμι παράσχου φωτεινών, μας ενδύει ο Χριστός. Αυτό το παίρνουμε εντοβαπτίσματι, το καινούριο αυτό ένδυμα της ψυχής. Εάν προσέξουμε και δεν αμαρτάνουμε, θα το κρατήσουμε καθαρό. Αν καμιά φορά το λερώσουμε, μπορούμε να το καθαρίζουμε στο δεύτερο βάπτισμα που είναι η μετάνοια και εξομολόγησης, και να το ξεβγάζουμε στο αίμα του αρνίου, διότι το αίμα του Ιησού Χριστού είναι εκείνο που καθαρίζει εμάς από πάσες αμαρτίες. Αλλά όπως γνωρίζετε, όταν φτάσουμε 10, 11, 12, 13, 14 χρονών, 15 καμιά φορά, τα πράγματα αλλάσουν για τους περισσότερους. Γυρίζουν στο Χριστό και του λένε αποτασσομέσει Χριστέ. Γιατί, παιδί μου? Πού θα πας? Θα πάω με το διάβολο. Γιατί? Εσύ μου ζητάς παρθενία. Αυτός λέγει δεν χρειάζεται. Εσύ μου ζητάς νηστεία. Αυτός μου λέει δεν χρειάζεται. Εσύ μου ζητάς παιδιά όταν παντρευτώ. Αυτός μου λέει δεν χρειάζεται. Πέταξέ τα στο νεροχύτη. Θα φύγεις λοιπόν με το καλό. Στάσου πριν φύγεις, βγάλε μου το κοστούμι αυτό το λευκό που σου έδωσα. Με αυτό δεν μπορείς να πας να κυλιέσαι εσύ εκεί που θέλεις. Όσα λευκά κι αν φορέσει ο πόρνος που συμβολίζουν την καθαρότητα, έχει να κερδίσει τίποτα? Όσους κρίνους αν κρατήσει στο γάμο της η κυρία που όργωσε τα φάλιρα και δεν ξέρω τι έχει οργώσει μέχρι σήμερα, έπεται ότι έχει παρθενίαν και ακεραιότητα, διότι κρατούνε κρίνους και κρατούνε και λευκά και όλα συμβολίζουν τη γνησιότητα, την καθαρότητα και την παρθενία? Όχι.
ξέρετε πόσοι γυμνοί και τετραχυλισμένοι είναι έξω, που δεν έχουν το χάρισμα αυτό, το ρούχο αυτό της ψυχής των από το βάπτισμα, γιατί απεμακρύνθησαν από τον Θεό και είναι γυμνοί. Πολύ. Αυτό αποσύρεται και αποταμιεύεται στο ταμείο της Εκκλησίας. Όταν ποτέ επιστρέψει ο άσωτος ή η άσωτος, μέσα στο εξομολογητήρι επαναχορηγείται το ένδυμα του γάμου. Ο άγγελος μεταφέρει και ενδύει τον άνθρωπο ξανά λευκά. Αν εγώ εργάζομαι σε μια υπηρεσία, σε μια τράπεζα, σε ένα μεγάλο κατάστημα και έχει, δεν ξέρω, κάποια ρόμπα, κάποιο ρούχο με ένα οικόσιμο κλπ, όταν απομακρυνθώ, φύγω, έρθω σε ρήξη με τη διεύθυνση, φύγω, αυτό δεν θα το παραδώσω? Δεν θα μου το βγάλουνε? Δεν θα μου το πάρουνε? Μπορώ να το πάρω εγώ αυτό και να γυρίζω έξω? Δεν μπορούν. Δεν μπορώ. Έτσι ακριβώς είναι και στα θέματα του Χριστού. Απεμακρυνθείς, δεν κάνεις το θέλημα του Θεού, είσαι γυμνός. Και όχι σάβανα από τον Ιορδάνη και από τα Ιεροσόλυμα να σου βάλουνε, άμα σε βρει ο θάνατος εκτάκτος, ό,τι θέλει να σου βάλουνε, διότι σου λείπει το σάβανο της ψυχής. Δεν έχει ένδυμα η ψυχή. Τι ήταν το έχει συμβολικά το σώμα μόνο απ' έξω? Εδώ έχει την ωραία όψη για να περάσει όλη αυτή η προετοιμασία, για να περάσει, να φτάσει στο Μόσχον. Δεν τον άφησε να περάσει, να πάει να παρακαθίσει στην τράπεζα ένσα ο Μόσχος πολλής κατά των Άγιων Γρηγόριων των θεολόγων στις Ορθόδοξες τράπεζες της Εκκλησίας, με τη στολή της χειροκαλύβης. Πάτερ μου, μια ευχή. Γιατί είσαι Άγιος? Τι ευχή θα είναι αυτή? Συγχωρητήριος? Να ακούσω. Τι έχεις κάνει? Δεν έχεις κάνει τίποτα? Πρέπει να είναι συγχαρητήριος. Τα συγχαρητήριά μου που δεν έχει τέτοια ευτυχία Εκκλησία. Πήγαινε από εδώ. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν ξέρω τι δεν έχουν κάνει και εντούτοις δεν θέλουν να αλλάξουν το κοστούμι αυτό, όπως είναι από την αγορά, όπως είναι από την παρανομία, όπως είναι δεν ξέρω πού κλπ. Πηγαίνει για τα χρόνια πολλά να κοινωνήσει τη Μεγάλη Πέμπτη ή δεν ξέρω το 15 Αύγουστο ή τα Χριστούγεννα. Όχι, αυτή είναι η χειρονομία, αυτή είναι η ενέργεια η σωστή, η σωτήριος. Θα μετανοήσεις, θα κοινοποιήσεις τη μετανιά σου, θα εξομολογηθείς, θα σου αλλάξει τη στολή άγγελος Κυρίου ο οποίος παρευρίσκεται παρόν, και στη συνέχεια θα πας να παρακαθίσεις στον δείπνον και θα γίνει η χαρά η μεγάλη. Πολλοί νομίζουν ότι όταν εξομολογούνται στον παπά. Έχετε ακούσει το δαιμόνιο να απολογείτε στην περίπτωση αυτή? Νομίζετε, λέγει, ότι εξομολογείστε στον παπά? Όχι, λέει. Ο Μανώλης, λέει, είναι μπροστά με το Μιχάλη και με το Γαβρίλ. Έτσι λέγει. Δηλαδή το προσώπο του ιερέως είναι ο Κυριός μας με τους αρχαγγέλους που δέχεται τη μετανιά μας και βλέπει πως πηγαίνουμε εμείς και βλέπει τι κρύβουμε εμείς και βλέπει πως εμείς πολιτευόμεθα και κατά αναλογία δίδει, γιατί όλους μπορεί να τους γελάσεις, το Χριστό δεν το γελάς. Μη πλανάσαι, άνθρωπε, το Χριστό δεν το γελάς. Ο Χριστός δεν είναι εν τόπο και χρόνο, είναι πανταχού παρόν και κατεξοχήν εκεί που πας να ξανακάνεις την ομολογία. Αποτασσομέσει, σατανά, και ξανασυντασσομέσει, Χριστέ, για να πάρεις αυτό το λευκό κοστούμι. Δώσε του υποδήματα. Τι είναι αυτά? Τι του χρειάζονται? Εάν πρόσεχες στο βάπτισμα και έβανες τα αυτοί σου εκεί και δεν κοίταγες ποιοι είναι οι παριστάμενοι και τι δώρα κάνει κουμπάρα, όταν μυρώνει το πόδι ο πάτερ από κάτω του παιδιού, τι του λέει? Όχι πήγε για τα δικά σου, τότε θα το καταλάβαινες. Του πατήν, λέγει, επιόφεων και σκορπίων και επιπάσης της δυνάμεως του εχθρού. Του δίδει χάρισμα, του δίδει δύναμη για να μπορέσει να νικήσει, να τις καταπατήσει τις αντιξότητες. Και το σατανάς, όταν δει ότι του φεύγεις, θα καλέσει πολύ κόσμο δικό του για να μπορέσει να σε εμποδίσει. Όμως ταυτόχρονα ο Χριστός σου δίνει την χάρη να μπορέσει να αντεπεξέλθεις. Γι' αυτό θα μπορούν να μιλήσουν όλοι, πιστεύω, εκείνοι που επέστρεψαν εις Χριστόν,
πως τους πολέμησε ο σατανάς μέχρι να το καταλάβουν και να σταθεροποιήσουν κάποια κατάσταση. Αυτή είναι η δύναμη. Μην περιμένεις μόνος, όπως λένε ορισμένοι, εγώ δεν μπορώ να το κόψω. Και ποιος είπε ότι μπορεί να το κόψεις? Για νέο μας το λες? Στο έχει πει ο Χριστός, άνεφε μου ούδη να σε πει ουδέν. Πώς λοιπόν τώρα εσύ θα μου πεις ότι μπορεί να το κόψεις? Δεν μπορεί να το κόψεις. Δώστε του αραβώνα. Ο αραβών είναι, υπενθυμίζει στον άνθρωπο ότι κάθε ψυχή έχει ένα αραβώνα με ένα νυμφίο, το νυμφίο της Εκκλησίας, των Χριστών. Την είπε κάποτε τη γενεά Μιχαλίδα. Γιατί μοιχεύει με το διάβολο. Και αλίμονο αν κάποια έχει το μυστήρα αλλά έχει και το φύλλο, ή κάποιος έχει τη μυστή αλλά έχει και τη φιλενάδα, πώς αισθάνεστε? Είναι σωστό? Έτσι είναι? Έτσι είναι και η περίπτωση αυτή. Πρόσεξε άνθρωπε, ψυχή σου είναι αρεβωνιασμένη με τον Χριστό, με τον νυμφίο της Εκκλησίας, στις Εκκλησία τα μέλη, και θα γίνει ο γάμος, όπως λέγει ωραιότατα στην Αποκάλυψη, του αρνίου εν εκείνη τη ημέρα. Θα υπενθυμίζει ότι μπήκε σε μια συγγένεια, έδωσες υπόσχεση γάμου η ψυχή σου και πρόσεξε από εδώ και κάτω. Και στη συνέχεια περνάει μέσα και έγινε η χαρά αυτή, η μεγάλη χαρά, όπως αναφέρει ότι επί ενία μαρτωλό μετανοούντι γίνεται χαρά. Όπως και για μας, για κάθε άσωτο γίνεται χαρά όταν επιστρέψει και διόλης της ετοιμασίας αξιωθεί να περάσει σωστά και να φτάσει εκεί που είναι η Θεία Κοινωνία, δηλαδή ο μόσχος, ο σιτευτός. Εδώ αλλάζοντας σκηνικά παρουσιάζεται δεύτερο πρόσωπο στη μέση, το οποίο έχει μια ολόκληρο υπόθεση. Ο μεγάλος αδελφός του Ασώτου έχει και αυτό στα δικά του, και διότι πολλοί είμεθα σε αυτή την κατηγορία του μεγάλου αδελφού και η ώρα δεν μας παίρνει, να μου επιτρέψετε να το συνεχίσουμε στην άλλη.